Λοιπόν, έχω βάλει φίλτρο γιατί είμαι σαν ζόμπι. Είναι 6:30 ώρα το πρωί. Εγώ είμαι ξύπνια από τις 6. Πολύ άβολο το ότι ξύπνησα την ώρα που τόσος κόσμος γυρνάει από κλαμπ, ας πούμε, τώρα. Το βίντεο βέβαια δεν θα το δείτε τέτοια ώρα, αλλά θα κάνουμε get ready with me. Εδώ δεν ξέρω τι παίχτηκε, αλλά έχω βάλει φίλτρο γιατί... Το είπα πριν. Έχω βάλει φίλτρο γιατί είμαι σαν ζόμπι. Λοιπόν, παιδιά, ναι, τι έλεγα. Τέρμα άβολο το ότι ξύπνησα στις 6. Ακραίο. Και θα ξυπνάω κάθε μέρα στις 6. Από εδώ και στο εξής. Βέβαια και πιο νωρίς πρέπει, γιατί εγώ τώρα και καλά, τι ώρα είναι, και 29. 7:30 πρέπει να είμαι έτοιμη και όχι βαμμένη. Έτοιμα τα πάντα όλα. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Όσοι με ξέρουν, αλλά θα το παλέψουμε. Λοιπόν, όσο κάνω τα φρύδια μου, τι άλλο να πούμε. Εν τω μεταξύ, αυτό το βίντεο προφανώς δεν θα ανέβει τέτοια ώρα. Θα ανέβει το μεσημεράκι. Εγώ το πρωί που ξυπνάω, δεν θυμάμαι τι λέω και λέω και πάρα πολλές μαλακίες πέρα από την υπόλοιπη μέρα. Το πρωί λέω λίγο περισσότερες. Οπότε μάλλον δεν βγάζω νόημα αυτό που λέω. Αλλά ελπίζω να τα λέω ωραία. Τώρα θα βγάλω τα μάτια μου. Τι άλλο τώρα. Δεν έχω ξυπνιές φίλες. Δεν έχω καμία. Γι' αυτό κάνω get ready with me. Για να μιλάω κάπου. Θα βάλω και λίγο τέτοιο για να φαίνομαι μαυρισμένη. Και να καλύψει εδώ το ό,τι είναι αυτό που έχει γίνει. Και ακούστε εδώ, παιδιά. Ένα παιδί μου είχε πει ότι κριντζάρει πάρα πολύ με τα βίντεο που μιλάω. Βέβαια, εμένα αυτά είναι τα αγαπημένα μου, οπότε δεν με νοιάζει και πολύ. Αλλά είναι άβολο. Ελπίζω να μην το βλέπω αυτό το βίντεο, γιατί θα νιώσω άβολα. Είναι άβολο. Πόσες φορές έχω πει τη λέξη άβολο. Είναι άβολο το ότι τώρα κάθομαι και μιλάω σε 4 τοίχους. Και σας δείχνω που βάφομαι, ενώ πρέπει να είμαι έτοιμη για να φύγω 7:30 ώρα το πρωί. Και τώρα που έγινα έτσι, πάω να κάνω contouring και μετά να καλύψω αυτό εδώ το πράγμα. Τα ζώα μου αργά όμως, το βλέπετε κι εσείς. Ήθελα εγώ 7:30 ώρα να είμαι έτοιμη. Και είναι 6:45 και είμαι έτσι. Καλά, ναι. Δεν έχω ξυπνήσει καν ακόμα. Εγώ άμα σηκωθώ στις 6, κανονικά, θα ξυπνήσω κατά τις 8. Θέλω λίγο το χρόνο μου. Έχω να δηλώσω πως το ιδανικό για μένα αυτή τη στιγμή θα ήταν να είμαι στη θάλασσα. Και θέλω να πω ότι είχα κανονίσει για θάλασσα χθες. Δεν πήγα βέβαια, αλλά φανταστείτε χθες τέτοια ώρα να ήμουν στο 7ο όνειρο, να ξυπνούσα, να πήγαινα θάλασσα κτλ. Και τώρα να κάνω αυτό το πράγμα που κάνω αυτή τη στιγμή. Ή το άλλο που προχθές, αυτό τι ήταν δεν ξέρω, που προχθές τέτοια ώρα ξεβαφόμουν γιατί μόλις είχα γυρίσει από κλαμπ. Και ξέχασα να το τραβήξω. Επειδή πολλές, αν όχι όλες, με ρωτάτε τι βάζω στα χείλη, παιδιά, είναι σκιά ματιών. Και βγαίνει κάπως έτσι και από πάνω βάζουμε και ένα πράγμα. Και... εντάξει, το έσωσα. Τι άλλο έχω να κάνω. Highlighter, ρε παιδιά. Εντάξει τώρα. Σκέφτομαι να κολλήσω και βλεφαρίδα. Αλλά μπορεί να μου βγει αποτυχία, οπότε φοβάμαι λίγο. Να μιλήσουμε λίγο για το πόσο αποτυχία είναι αυτό το get ready with me. Μιλάω εδώ και 5 λεπτά και δεν έχω πει τίποτα. Νιώθω λες και μιλάω με τις φίλες μου. Που οι δύσμυρες το έχουν συνηθίσει, με αντέχουν. Αλλά
έχω δείξει πως βάφομαι. Απλά μιλάω. Εντάξει, ωραία είμαι όμως. Θα το κλείσω εδώ το Get Ready και απλά θα ντυθώ. Ωραία είμαι όμως, μπράβο μου. Και θα φύγω. Οπότε, θα δω και εμένα είναι φυσιολογικό για να το ανεβάσω, αλλιώς δεν. Αυτό, φιλάκια.